Δεν μπορώ εγώ να σχολιάσω με ψέματα πρωθυπουργός μου, τα απαγορεύσετε. Όχι βέβαια. Άμα πείτε μου το απαγορεύετε. Μου τα απαγορεύετε. Σας Μου τα απαγορεύετε. καλό να πάτε. Τα απαγόρευσε Εσύ κανείς. να γλύψει τον Τσίπρα, θέλεις να το μου λες τώρα. Μη σηκωθώ όρθιος. Μη σηκωθώ όρθιος. Εδώ είναι δημοκρατία, κύριε. Πάρ' το πίσω. Πάρ' το πίσω. Και εσύ να το πάρεις Πάρ' το πίσω. Τέτοια μέρα. Εγώ σε έβαλες μαθήματα. Κατάλαβες τι σου είπα. Τι μου είπες. Κατάλαβες τι σου είπα. Ότι τη θεματολογία την καθορίζω εγώ. Εγώ έχω δημοκρατία και λέω το θέλω. Θα λες. Θα σου κάτω και θα το πάρεις πίσω το που είπες. Από το 44 και από το γλυκό χάραμα ο αδερφός τον αδερφό ποτίζουν αίμα το στενό. Ο μεγαλύτερος κολοτούμπας της πολιτικής. Εγώ αυτός. Βεβαίως. Και από το γλυκό χάραμα ο αδερφός τον αδερφό με σύμβουλο ένα Βρετανό. Παναγία μου, τι κακό μας ήφεραν να φαγωθούμε μεταξύ μας. Μα Έλληνας να του φεκάει, Έλληνα, κύριε διοικητά. Βεβαίως θα του φεκάει. Μα να πει κολοτούμπα τον Άδωνη, ο Δρομοσυριζέος, ο Κίτρινος, ο Παπαδάκης. Μα κολοτούμπα τον Άδωνη. Πολύ άδικο και κυρίως εκτός πραγματικότητας. Αν θέλετε πόλεμο, θα τον έχετε. Ποτέ τους δεν λυγάνε οι κομμουνιστές. Ηρεμήστε. Απεσοβήθη το μακελιό στο παραένα. Ευτυχώς έκανε διάλειμμα για διαφημίσεις και τα βρήκαν. Είμαι ο Γιώργος και είμαι καλά. Και είμαστε όλοι καλά και σε λίγο θα δείτε ότι και ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης είναι καλά. Υπήρξε μια ένταση και πάνω στις διαφημίσεις είχαμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε ψύχρεμα και να συνεχίσουμε ομαλά την εκπομπή. Σε λίγο θα δοθούν και αμοιβαίες εξηγήσεις.